Καλώς ήρθατε, αγαπητοί φίλοι, σε ένα βίντεο που θα μπορούσε να αλλάξει τη ζωή σας. Σήμερα θα αποκαλύψουμε ένα αρχαίο μυστικό, μια άσκηση ποδιών που έχει τη δύναμη να μειώσει την αρτηριακή πίεση γρήγορα, αποτελεσματικά. Και φυσικά, αυτή η γνώση δεν είναι κάτι νέο. Στην πραγματικότητα, είναι μέρος μιας προγονικής σοφίας που έχει διατηρηθεί για χιλιάδες χρόνια. Μεταδίδεται από γενιά σε γενιά, και τώρα, εσείς θα έχετε πρόσβαση σε αυτό το πολύτιμο θησαυρό γνώσης. Πριν προχωρήσουμε, θέλω να κατανοήσετε κάτι σημαντικό. Η υψηλή αρτηριακή πίεση είναι ένας σιωπηλός δολοφόνος, επηρεάζει εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο, προκαλεί εγκεφαλικά επεισόδια, καρδιακές προσβολές και άλλα σοβαρά προβλήματα υγείας. Αλλά υπάρχει ελπίδα, και αυτή η ελπίδα βρίσκεται στη σύνδεση μεταξύ του σώματος και του μυαλού σας. Οι αρχαίοι θεραπευτές το γνώριζαν αυτό. Κατανοούσαν ότι το σώμα μας είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα, όπου κάθε μέρος επηρεάζει το άλλο, και σήμερα η σύγχρονη επιστήμη επιβεβαιώνει αυτό που οι πρόγονοί μας γνώριζαν εδώ και αιώνες. Υπάρχουν συγκεκριμένα σημεία στο σώμα μας, ιδιαίτερα στα πόδια μας, που όταν ενεργοποιούνται σωστά, μπορούν να ρυθμίσουν την κυκλοφορία του αίματος, να χαλαρώσουν τα αιμοφόρα αγγεία και να μειώσουν την πίεση που ασκείται στις αρτηρίες σας. Σκεφτείτε τα πόδια σας ως μια δεύτερη καρδιά όταν τα κινείτε με συγκεκριμένο τρόπο. Βοηθάτε το αίμα να επιστρέψει στην καρδιά σας, ενισχύετε τη ροή του οξυγόνου και δημιουργείτε μια αρμονία στο κυκλοφορικό σας σύστημα. Αυτό δεν είναι μαγεία, είναι επιστήμη, είναι φυσιολογία και είναι κάτι που μπορείτε να εφαρμόσετε αμέσως, στο σπίτι σας, χωρίς καμία ειδική εξάρτηση, χωρίς να χρειάζεται να πληρώσετε για ακριβά φάρμακα ή θεραπείες. Αυτή η άσκηση που θα μοιραστώ μαζί σας βασίζεται σε τεχνικές από την παραδοσιακή κινεζική ιατρική, από τη γιόγκα και από άλλες αρχαίες πρακτικές θεραπείας. Όλες αυτές οι παραδόσεις αναγνωρίζουν τη σημασία της κίνησης, της αναπνοής και της συνειδητής προσοχής στο σώμα. Όταν συνδυάζετε αυτά τα τρία στοιχεία, δημιουργείται μια δύναμη που μπορεί να θεραπεύσει, να αναζωογονήσει και να αποκαταστήσει την ισορροπία στο σύστημά σας. Τώρα, ας μιλήσουμε συγκεκριμένα για την άσκηση. Αυτή η τεχνική ονομάζεται στα αγγλικά ankle pumps ή αντλίες αστραγάλου, αλλά στην πραγματικότητα η προέλευσή της είναι πολύ πιο βαθιά και πιο πλούσια από όσο υποδηλώνει αυτό το απλό όνομα. Η κίνηση είναι απλή αλλά εξαιρετικά ισχυρή. Κάθεστε ή ξαπλώνετε σε μια άνετη θέση, τα πόδια σας είναι εκτεταμένα μπροστά σας. Και τώρα, αρχίζετε να κινείτε τους αστραγάλους σας πάνω και κάτω, σαν να πατάτε ένα πεντάλ αυτοκινήτου, αλλά με αργό, ελεγχόμενο ρυθμό. Τραβάτε τα δάχτυλα των ποδιών σας προς το σώμα σας, νιώθετε το τέντομα στην γάμπα και μετά σπρώχνετε τα δάχτυλα μακριά από εσάς, τεντώνοντας το πόδι. Αυτή η απλή κίνηση, όταν γίνεται με συνείδηση, με σωστή αναπνοή και με επανάληψη, ενεργοποιεί τους μυς των γάμπων σας. Αυτοί οι μύες λειτουργούν σαν αντλία, συμπιέζουν τις φλέβες και σπρώχνουν το αίμα πίσω προς την καρδιά. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό γιατί το αίμα που επιστρέφει από τα πόδια πρέπει να ξεπεράσει τη βαρύτητα, και όταν δεν κινείστε αρκετά, το αίμα μπορεί να συσσωρευτεί στα κάτω άκρα, δημιουργώντας επιπλέον πίεση στο σύστημά σας. Τώρα, προσθέστε την αναπνοή, εισπνέετε βαθιά από τη μύτη καθώς τραβάτε τα δάχτυλα προς το σώμα σας, εκπνέετε αργά από το στόμα καθώς σπρώχνετε τα δάχτυλα μακριά. Αυτός ο συγχρονισμός της κίνησης με την αναπνοή είναι το κλειδί. Η βαθιά αναπνοή ενεργοποιεί το παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα. Αυτό είναι το μέρος του νευρικού σας συστήματος που είναι υπεύθυνο για τη χαλάρωση, την αποκατάσταση και την ισορροπία. Όταν ενεργοποιείτε αυτό το σύστημα, η καρδιά σας επιβραδύνεται, τα αιμοφόρα αγγεία σας χαλαρώνουν και η αρτηριακή πίεση μειώνεται φυσικά. Οι αρχαίοι δάσκαλοι το γνώριζαν αυτό, δεν είχαν τα επιστημονικά εργαλεία που έχουμε σήμερα, αλλά είχαν χιλιάδες χρόνια παρατήρησης, πειραματισμού και βαθιάς κατανόησης του ανθρώπινου σώματος. Και τώρα, εσείς μπορείτε να επωφεληθείτε από αυτή τη σοφία. Κάντε αυτή την άσκηση για 10 έως 15 λεπτά κάθε μέρα. Μπορείτε να το κάνετε το πρωί μόλις ξυπνήσετε,
Το βράδυ πριν κοιμηθείτε ή οποιαδήποτε στιγμή νιώθετε ότι χρειάζεστε μία όθηση, δεν υπάρχει λάθος ώρα. Το σημαντικό είναι η συνέπεια. Η επανάληψη δημιουργεί αποτελέσματα, όχι μία φορά, αλλά κάθε μέρα, κάνοντας αυτό μέρος της ρουτίνας σας, όπως το πλύσιμο των δοντιών σας, και θα δείτε αλλαγές, όχι μόνο στην αρτηριακή σας πίεση, αλλά και στην ενέργειά σας, στη διάθεσή σας και στη γενική σας ευεξία. Τώρα, θέλω να σας πω κάτι ακόμα σημαντικό. Αυτή η άσκηση δεν είναι μαγική λύση που θα αντικαταστήσει την ιατρική φροντίδα. Εάν έχετε σοβαρή υψηλή αρτηριακή πίεση, πρέπει να συνεχίσετε να παρακολουθείτε τον γιατρό σας, να παίρνετε τα φάρμακά σας εάν σας έχουν συνταγογραφηθεί και να ακολουθείτε τις ιατρικές συμβουλές που λαμβάνετε. Αυτό που προσφέρει αυτή η άσκηση είναι ένα πρόσθετο εργαλείο, ένας τρόπος να υποστηρίξετε τη θεραπεία σας, να ενισχύσετε το σώμα σας και να πάρετε τον έλεγχο της υγείας σας με φυσικό τρόπο. Επιπλέον, υπάρχουν και άλλες συνήθειες που μπορείτε να ενσωματώσετε στη ζωή σας για να μειώσετε την αρτηριακή πίεση. Μια υγιεινή διατροφή με λίγο αλάτι, πολλά φρούτα και λαχανικά, πλούσια σε κάλιο και μαγνήσιο, τακτική σωματική άσκηση, όχι μόνο την άσκηση των ποδιών που μόλις μάθατε, αλλά και περπάτημα, κολύμβηση, ποδηλασία, οτιδήποτε κινεί το σώμα σας, διαχείριση του στρες μέσω διαλογισμού, γιόγκα ή άλλων τεχνικών χαλάρωσης, καλός ύπνος, τουλάχιστον 7 έως 8 ώρες κάθε νύχτα, και φυσικά, αποφυγή του καπνίσματος και του υπερβολικού αλκοόλ. Όλα αυτά δημιουργούν ένα ολιστικό σύστημα υγείας. Αυτό είναι που σήμαινε η προγονική σοφία. Δεν ήταν μόνο μία άσκηση, μία τροφή ή ένα φάρμακο. Ήταν ένας τρόπος ζωής, μία φιλοσοφία που σέβεται το σώμα ως ναό, που κατανοεί ότι η υγεία είναι ισορροπία, αρμονία και σύνδεση μεταξύ όλων των μερών του εαυτού μας, σωματικού, συναισθηματικού και πνευματικού. Όταν φροντίζετε όλες αυτές τις πτυχές, δημιουργείται θεμέλια για μακροχρόνια υγεία, για ζωτικότητα και για ποιότητα ζωής που πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι έχει χαθεί στη σύγχρονη εποχή, αλλά δεν έχει χαθεί, είναι ακόμα εδώ, μέσα σας, περιμένοντας να ξυπνήσει, και αυτή η απλή άσκηση των ποδιών μπορεί να είναι η πόρτα που θα σας οδηγήσει σε αυτή την αφύπνιση. Δοκιμάστε το σήμερα, αυτή τη στιγμή, καθίστε αναπαυτικά. Αρχίστε να κινείτε τους αστραγάλους σας, συγχρονίστε την αναπνοή σας και νιώστε την ενέργεια να ρέει μέσα από το σώμα σας. Μετά από λίγες μέρες, ελέγξτε την αρτηριακή σας πίεση, δείτε εάν υπάρχει αλλαγή και συνεχίστε, γιατί κάθε μέρα που επενδύετε στην υγεία σας είναι μια επένδυση στο μέλλον σας, στην ευτυχία σας και στη δυνατότητά σας να ζήσετε μια πλήρη και δυναμική ζωή. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε σήμερα. Ελπίζω ότι αυτή η γνώση σας ενέπνευσε, σας ενδυνάμωσε και σας έδωσε ένα νέο εργαλείο για την υγεία σας. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, σας παρακαλώ να μου κάνετε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το κουδούνι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για νέα βίντεο. Αφήστε ένα σχόλιο μοιράζοντας την εμπειρία σας και μοιραστείτε αυτό το βίντεο με όποιον πιστεύετε ότι μπορεί να ωφεληθεί. Μαζί μπορούμε να διαδώσουμε αυτή την αρχαία σοφία, να βοηθήσουμε περισσότερους ανθρώπους να αναλάβουν τον έλεγχο της υγείας τους και να δημιουργήσουμε μια κοινότητα υποστήριξης και γνώσης. Σας εύχομαι υγεία, ευτυχία και ειρήνη. Μέχρι την επόμενη φορά, φροντίστε τον εαυτό σας και θυμηθείτε, η δύναμη της θεραπείας βρίσκεται μέσα σας. Γεια σας και να είστε πάντα καλά.